συναυλία συγκέντρωση διαμαρτυρίας, αγώνα και αλληλεγγύης αποτελεί την πιο χειρή απάντηση στην κυβέρνηση, στην περιφέρεια, στους δήμους της περιοχής που έκαναν κάθε προσπάθεια να μην έχει επιτυχία και αυτή η συγκέντρωσή μας. Μέχρι και κινήσεις αντιπερισπασμού έκαναν για να αποδυναμώσουν την προσπάθεια από την πρώτη μέρα της πυρκαγιάς. Σήμερα τους δίνουμε την απάντησή μας. Είμαστε εδώ πιο δυνατοί, πιο μαχητικοί και συνεχίζουμε τον αγώνα μας για να ζήσουμε στον τόπο μας. Η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα Πυρόπληκτων σας καλωσορίζει στη μεγάλη συναυλία διεκδίκησης που πραγματοποιούμε σήμερα. Εδώ στον κόμβο της Στροφιλιάς με τη βοήθεια καταξιωμένων καλλιτεχνών. Ήρθανε αφιγλεοκερδός και αυτό το στιμά ιδιαίτερα για να δηλώσουν έμπρακτα την αλληλεγγύη τους, να παίξουν για μας τους πυρόπληκτους, να μας δώσουν κουράγιο, να μας σμίξουν ξανά με τα τραγούδια τους. Αλλά πάνω απ' όλα ήρθανε για να φωνάξουν μαζί μας σήμερα με ένα στόμα, μια φωνή. Εμείς θα το καταφέρουμε, θα συνεχίσουμε να ζούμε και να δουλεύουμε στον τόπο μας. Τους ευχαριστούμε πολύ για τη σημερινή τους παρουσία. Πάει λίγο παραπάνω από ένας μήνας που ανταμώσαμε σε αυτόν εδώ τον κόμβο, σε ένα μεγαλειώδης συλλαλητήριο. Μεγαλειώδης γιατί η συμμετοχή, παρά τον πόλεμο που μας έκαναν, ξεπέρασε κάθε προηγούμενο. Αλλά και γιατί, παρά την αποσίωση από τα κανάλια, τσακώσαν τα σχέδια της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού και βάλαμε στη συζήτηση τα δικά μας ατζέντα για το τι πρέπει να γίνει στον τόπο μας. Το ψήφισμα της Στροφιλιάς με τα αιτήματά μας αποτέλεσε και αποτελεί για μας βάση για κάθε συζήτηση με κυβέρνηση, περιφέρεια και δήμους. Μέχρι σήμερα πραγματοποίησαμε ξανά και ξανά συνελεύσεις του Σωματείου Ρητινοκαλλιεργητών Δασεργατών, του Αγροτικού Συλλόγου, των Επιτροπών Αγώνα σε δεκάδες χωριά, με εκατοντάδες χωριανούς μας. Καταγράψαμε τα προβλήματα, μοιραστήκαμε την αλληλεγγύη σε είδη πρώτης ανάγκης, τρόφιμα, σχολικά, ζωοτροφές και με ισοτροφές. Αναδείξαμε τις διαχρονικές ευθύνες των κυβερνήσεων για την κατάσταση στην πολιτική προστασία. Ενημερώσαμε έγκαιρα για όλα όσα προορίζουν για τις business με τα μεγαλοσυμφέροντα, για το χορό των εκατομμυρίων που στείλουν μέσα στους ομίλους αναδόχους στις πλάτες μας. Ενημερώσαμε το ότι την ίδια στιγμή δεν τους πέρισευε ευρώ για να αποζημιωθούμε, για να αποκαταστήσουν τις ζημιές μας, για να δουλεύουμε στον τόπο μας. Ενημερώσαμε ότι για ουσιαστικά αντιπλημμυρικά έργα και όχι απλά για να καθαρισμούς των ρεμάτων ακόμα δεν έχει ξεκινήσει μελέτη ούτε για δείγμα. Ότι δεν τους περισσεύει ευρώ γιατί τα έργα τους πέφτουν ακριβά και οι ζωές μας φτηνές. Όπως ακριβώς έζησαν με τραγικό τρόπο πέρσι με τις πλημμύρες οι κάτοικοι στα Ψαχνά και στο Λιλάντιο. Συναντήσαμε παντού εμβάσεις και δράσεις που κρατήσανε την επικαιρότητα και τα ασφυκτικά μας προβλήματα. Πιέσαμε σε λύσεις εδώ και τώρα, όπως την επιτυχημένη παράσταση διαμαρτυρίας στην περιφέρεια στερεάς Ελλάδας, στη Χαλκίδα, εκεί που συναντηθήκαμε με τις επιτροπές των πλημμυροπαθών και σωματεία από όλη την Εύβοια και σταράξαμε ακόμα περισσότερο. Ανοίξαμε συζήτηση για την κατάσταση ή μάλλον για την κατάντια, να πούμε καλύτερα, του τομέα υγείας στην περιοχή, για τα παιδιά μας που γεννιούνται κυριολεκτικά στον δρόμο, για τα μαιευτήρια, για την ανύπαρκτη πρόληψη περίθαλψη. Πολύ περισσότερο τώρα που οι ανάγκες μεγαλώνουν και που χρειάζεται τακτικές μελέτες και ουσιαστικός έλεγχος της κατάστασης του υδροφόρου ορίζοντα και των επιπτώσεων στην υγεία μας από το κάρβουνο που εισπνέουμε. Χρειαζόμαστε εδώ και τώρα μέτρα για να προλάβουμε το χειρότερο, για να ζήσουμε στον τόπο μας σαν άνθρωποι του 2021 και όχι σαν άνθρωποι των σπηλαίων. Απαιτούμε υγεία και μόρφωση για τα παιδιά μας. Αν σήμερα ακόμα και τώρα συγχωριανοί μας νιώθουν αδύναμοι μπροστά στις αποφάσεις των λεγόμενων ισχυρών, εμείς τους λέμε να ρίξουν μια ματιά στο πόσο μας λογαριάζουν κυβέρνηση, περιφέρεια, δήμοι και ο κύριος Μπένος. Αν μας είχαν και εύκολους και αδύναμους, δεν θα σου λατσάραν υπουργοί κάθε μέρα από εκεί που τους βλέπαμε κάθε 4 χρόνια.
Δεν θα μας αδειάζαν ένα σωρό ψευτοθεσμεύσεις εκεί που μας είχαν παρατημένους. Δεν θα μας παζαρεύανε, δεν θα αλλάζαν τα αρχικά τους σχέδια όπως έγινε κάτω από την πίεση των Ετσινάδων, που τώρα λένε για 7 έτη απασχόλησης μέσω ΑΕΔ και όχι ψευτοπρογράμματα πείνας όπως προτείναν στην αρχή. Δεν θα μας χτυπούσαν στην πλάτη να μας το παίζουν φίλοι. Δεν θα βαράγαν παλαμάκια, τα παπαγαλάκια να τους στάβουν τις δράσεις και τις διεκδικήσεις μας. Δεν θα έκανε πονηριές ποτέ να μας ξεμοναχιάσουν, πότε να μας πασάρουν από τον έναν υπεύθυνο στον άλλον. Δεν θα έκαναν τα βρώμικα λησβερίσια με την Τέρνα για να μοιράζουν ζωοτροφές σε όποιον θέλουν και να τον κρατούν και να εξαγοράζουν. Δεν θα έβαζαν το δασαρχείο να απειλεί τους συνεταιρισμούς με προσωπικά τηλεφωνήματα. Ακόμα και τη σημερινή συναυλία να κατεβάζανε τις αφίσες. Λέμε στους Ουγγαρουγιανούς μας που τους βλέπουν παντοδύναμους και αμφιβάλλουν ακόμα για τη δύναμη του ενωτικού οργανωτικού αγώνα να πάνε το παράδειγμα από το πώς σώσαμε τα σπίτια μας. Ήμασταν μαζί και ένας με τον άλλον ρίξαμε τα κορμιά μας στη φωτιά. Έτσι και τώρα μαζί, ρετσινάδες, δασεργάτες, αγρότες, φτηνοτρόφοι, μελισσοκόμενοι, εργαζόμενοι, αυτοαποσχολούμενοι, επαγγελματίες, συνταξιούχοι, μαζί και περισσότερο να ρίχνουμε τα κορμιά μας στον αγώνα για να πληρώσουν οι υπεύθυνοι και να μην ξεριζωθούμε. Για να μπορούμε να συνεχίσουμε να ζούμε και να δουλεύουμε στον τόπο μας και να μην πληγούμε, ζητάμε εδώ και τώρα. Άμεσα μέτρα αντιπλημμυρικής προστασίας για όλα τα χωριά. Δεν αντέχουμε άλλη κοροϊδία. Και αυτό το λέμε κατηγορηματικά, γιατί μόλις χτες πήραμε την απάντηση στο ψήφισμα από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών που λέει ακριβώς αυτό που θα σας διαβάσω. Στις αρμόδιότητες του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών επίπτουν η μελέτη και η κατασκευή έργων αντιπλημμυρικής προστασίας εφόσον αυτά χαρακτηριστούν με απόφαση Υπουργού έως ειδικά και σημαντικά έργα εθνικού επίπεδου μετά από αίτημα των αρμόδιων φορέων. Μέχρι σήμερα δεν έχει κατατεθεί στην υπηρεσία μας σχετικό αίτημα, ειδικά αιτιολογημένο ώστε να χαρακτηριστεί κάποιο έργο σχετικό με το θέμα ως έργο εθνικού επίπεδου και να ενταχθεί στο πρόγραμμα σχεδιασμού του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών. Δηλαδή κοντά 2 μήνες μετά τις πυρκαγιές δεν έχουν καταθέσει το αίτημα για τα αναγκαία αντιπλημμυρικά έργα. Τι περιμένουν? Να έχουν και πάλι καταστροφή και όπως μετά από τις φωτιές να μας φλωμώσουν με τη συμπάθειά τους? Απέναντι σε αυτόν τον επαιγμό απαντάμε με δυνάμωμο το αγώνα και με αιτήματά μας που είναι επίκαιρα και αναγκαία όσο ποτέ. Απαιτούμε να ολοκληρωθεί αποκατάσταση όλων των ζημιών που έχουν προκύψει στα χωριά μας. Να εξασφαλιστεί η διαμονή, η διατροφή όλων των ανθρώπων που κάηκαν τα σπίτια τους για όλο όσο χρονικό διάστημα χρειάζεται. Άμεση έκτακτη οικονομική ενίσχυση όλων των πληγέντων χωρίς κανέναν όρο και προϋποθέσεις για να καλυφθούν οι βασικές ανάγκες επιβίωσης. Αποζημίωση για τη φετινή μας παραγωγή που κάηκε, ενώ την είχαμε δουλέψει στο συνολικό ύψος της παραγωγής και της τιμής. Τιμή επιδότησης, τιμή πώλησης και ασφάλιση. Αποζημίωση για τις καταστροφές σε φυτικό και ζωικό κεφάλαιο, για τα καμένα αγροτικά μηχανήματα και όλον τον εξοπλισμό και τις εγκαταστάσεις στο 100% χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Με ευθύνη του κράτους να χορηγηθούν όσες ζωοτροφές είναι αναγκαίες σε όλους τους κτηνοτρόφους για όσο καιρό διαρκεί η απαγόρευση βοσκής. Να εξασφαλιστεί η αναγκαία τροφή για την επιβίωση των μελισσοσμηνών. Δυνατότητα συνταξιοδότησης για όποιον ενεργάτη δασεργάτη επιθυμεί και έχει θεμελιώσει δικαίωμα πάνω από 4.500 βαρέα και ευθυγινά ένσημα στα 55 και στους άντρες και στα 50 στις γυναίκες. Απασχόληση όλων των ενεργατών δασεργατών ανέργων στα αντιδιαβρωτικά αντιπλημμυρικά έργα με επιστημονική επίβλεψη των δασαρχείων. Οι ρετσινάδες και οι δασεργάτες έχουν τη γνώση του δάσους και τα αναγκαία εργαλεία. Άμεση εκπόνηση διαχειριστικής μελέτης από τα αρμόδια δασαρχεία και τις υπηρεσίες για να επανέλθει το πευκοδάσος και να μην γίνει ζούγκλα. Απασχόληση όλων των ρετσινάδων και δασεργατών με σταθερή σχέση εργασίας για τουλάχιστον 15 χρόνια για τη φροντίδα και την ανάπτυξη του καμένου δάσους για να μπορέσουν τα παιδιά και τα εγγόνια μας να το ξαναδούν. Στελέχωση των δασαρχείων λίμνης και ιστιάς
με δασολόγου δασοφόνου για να μπορούν να επιβλέψουν τα αντιπλημμυρικά έργα και την αναδάσωση. Να απαγορευτεί η λωτόμηση στο δάσο από εργολάβου και εμπόριου, ώστε να αποτραπεί η περαιτέρω διάβρωση του εδάφου. Να επιτραπεί στου κατοίκου τη περιοχή να κόψουν ξύλα για τι προσωπικέ του ανάγκε σε περιοχέ που δεν επηρεάζουν τα αντιπλημμυρικά έργα. Πάγωμα και διαγραφή χρεών σε φορεία ΔΕΗ τράπεζες. Αναστολή όλων των ρυθμίσεων σε φορεία τράπεζες ασφαλιστικά ταμεία. Παρόχος ενέργειας για ένα χρόνο. Καμία ρύθμιση να μην χαθεί. Αναστολή κάθε είδους μέτρων αναγκαστικής ίσπραξης, κατάσχεσης, πληστηριασμοί κτλ. Απαγόρευση πληστηριασμών πρώτης κατοικίας και επαγγελματικής στέγης.